Στη στοική φιλοσοφία είναι δύσκολο κανείς να ορίσει την έννοια της ψυχής. Τι είναι η ψυχή? Ούτως ή άλλως στη φιλοσοφία είναι μια δυσδιάκριτη έννοια, η οποία ορίζει ένα δυσεπίλετο, κατά τη γνώμη μου, πρόβλημα που κατά καιρούς η φιλοσοφία έχει ασχοληθεί προσπαθώντας να καταλήξει κάπου, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Όπως επίσης στη φιλοσοφία είναι αρκετά δύσκολο και πολλοί σπουδαίοι φιλόσοφοι αποφεύγουν τη χρήση της λέξης και την ταυτίζουν με το πνεύμα. Έτσι έχουμε την ψυχή, άνιμα στα λατινικά, και το πνεύμα, mens, στα λατινικά. Η ψυχή, όπως είπα προηγουμένως, για τους στοικούς αρχικά, στην αρχαία δηλαδή περίοδο του στοικισμού, ο Ζήνων, ο Χρήσιππος, ο Κλεάνθης, οι βασικοί εκπρόσωποι, οι συγητές της φιλοσοφίας, υποστήριζαν πως η ψυχή είναι ηλική. Μάλιστα ο Ζήνων έλεγε σε κάποιους διαλόγους με σκεπτικούς ότι ναι, είναι φυσική η ψυχή, φυσική, έχει ύλη η ψυχή, εκτείνεται. Αργότερα ο Πανέτιος μαζί με τον Ποσειδόνιο, δύο εκπρόσωποι της στοικής φιλοσοφίας, οι οποίοι ανήκουν στη μεσαία περίοδο, στη μεσαία χρονική περίοδο του στοικισμού, αναφέρουν, δανειζόμενοι κυρίως πλατωνικά στοιχεία από τον Πλάτωνα, επηρεασμένοι δηλαδή από τον διαλυσμό, από τον διεισμό του Πλάτωνα, από το διαχωρισμό μεταξύ ψυχής και σώματος, πνεύματος και ύλης, υπερκείμενου κόσμου, πραγματικότητας δηλαδή και φαινομενικότητας, αρχίζουν και προσδίδουν στην ψυχή άειλα στοιχεία, την κάνουν πιο αφηρημένη έννοια, αλλά πάντα είναι πολύ κοντά στην αρχή, στο πυρ, στη φωτιά, κάτι δηλαδή που υιοθετεί και ο Μάρκος Αβρίλιος, πιστεύοντας δηλαδή ότι η ψυχή του ανθρώπου είναι το ζωοποιόν πυρ το οποίο ενυπάρχει μέσα μας και κυρίως μας συνδέει με τον κοσμικό λόγο. Μέσα στην καρδιά του ανθρώπου, μέσα δηλαδή στο βαθύτερο είναι μας, οι στοικοί πρέσβευαν πως υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο απορροφά ακριβώς το σημαντικότερο μέρος του κοσμικού λόγου, που το ονόμαζαν ο ενημήν λόγος, και αυτό κατοικεί στο ηγεμονικόν, όπως το έλεγαν. Το ηγεμονικόν ήταν ο βασικός πυρήνας που από εκεί αντλείται όλη η δύναμη του ανθρώπου, μέσω της οποίας μπορεί ο σπερματικός λόγος, αυτό που υπάρχει μέσα μας, σαν απειροελάχιστο στοιχείο του κοσμικού λόγου, να ενωθεί με το όλον. Δεν ασχολούνται τόσο πολύ με την ψυχή οι στοικοί. Μάλιστα, λένε ότι οι σοφοί είναι εκείνοι μόνο που μπορούν να ανέλθουν στους θεούς. Και ακόμα και στην ύστερη περίοδο του στοικισμού, οι στοικοί πίστευαν πως η ψυχή είναι μία αιθερική σκόνη, σαν μία σκόνη να φανταστείτε, που πια φεύγει από το σώμα, αλλά δεν περνά, ύπταται πάνω από τη γη, δεν φτάνει στο δακτύλιο της σελήνης όπως έλεγαν, απελευθερώνει τον άνθρωπο. Οι τυχεροί, οι σοφοί, σε μία ευδαιμονική κατάσταση της ψυχής μετά το θάνατο, θα φτάσουν σε ένα σημείο όπου θα κοιτούν την κίνηση των αστέρων, θα κοιτούν το σύμπαν. Οι λιγότερο καλοί έχουν, όπως ονόμαζαν οι στοικοί, λασπώδη ψυχή, η οποία τους καθιστά βαρύτερους, τους εγκλωβίζει πιο κοντά στα εγκόσμια, πιο κοντά στην ύλη, και οι πολύ κακοί, εκείνοι πια που έχουν βυθιστεί στην παθητικότητα, γιατί εδώ θα ήθελα να υπογραμμίσω πως στον στοικισμό δεν υφίσταται η λέξη αμαρτία ως κάτι που θα οδηγούσε σε μία
ας έλεγα αιώνια τιμωρία, η έννοια δηλαδή της κόλασης, της κρίσης που αργότερα εμφανίζεται στον χριστιανισμό. Θεολογικά, στο χώρο του στοικισμού, αυτή η κρίση υφίσταται ως μια κατάσταση της ίδιας της ύπαρξης, της ίδιας της ψυχής, που μέσα από το βαθμό της παθητικότητάς της, όσο δηλαδή πιο εμπαθής και εγκλωβισμένη είναι στα εγκόσμια, στα αδιάφορα, όπως θα δούμε και παρακάτω, τόσο περισσότερο λασπώδης, βαρύτερη, δίσκαμπτη γίνεται και εγκλωβίζεται. Ο Μάρκος Αβρίλιος έλεγε ότι είμαστε μία ψυχή που την σέρνει ένα άθλιο σώμα. Είχαν μία πολύ κακή εκτίμηση δηλαδή για το σώμα, ότι είμαστε εγκλωβισμένοι μέσα και πρέπει με οποιαδήποτε θυσία να καταφέρουμε να βγάλουμε από πάνω μας όλα τα πάθη. Και όπως θα δούμε και στην επόμενή μας ενότητα που θα αναλύσουμε, τα πάθη για τους στοικούς δεν ήταν μόνο οι κακές συνήθειες, οι κακές πράξεις, αυτό δηλαδή που σήμερα ονομάζουμε εμπαθές, ως αμάρτημα, ως ατόπιμα, ως λάθος. Για τους στοικούς, όπως θα εξετάσουμε αμέσως μετά, μαζί με την προσέγγισή μας για το τι σημαίνει ενάρετος, ποιος είναι ο αγαθός άνθρωπος για τους στοικούς, ακριβώς αυτά τα πάθη είναι η παθητικότητα. Η παθητικότητα του ανθρώπου, η οποία τον εγκλωβίζει στην ανελευθερία του, σε μία επιφαινόμενη ελευθερία. Ποιος είναι λοιπόν ο ελεύθερος άνθρωπος? Ο ελεύθερος άνθρωπος είναι ο ενάρετος, γιατί μόνον η ενάρετη θέληση είναι αυτόνομη, έχει αυτάρκεια. Όλα τα άλλα καθορίζονται από εξωτερικά αίτια.